Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι χαρούμενος που είμαι εδώ να μοιραστώ μαζί σας το όραμα της Ιδρακόμ Telecom για τους Δήμους, για τις έξυπνες πόλεις και το τι έχουμε πετύχει και το τι κάνουμε. Καταρχάς, να χαιρετήσω και τους συναδέλφους και την αξιότιμη καθηγήτρια κυρία Λονιστιώτη, με την οποία συνεργαζόμαστε ως εταιρεία πολλά χρόνια σε πάρα πολλά προγράμματα. Και αυτό το drone που είδατε που πετάει στη Βάρη Βούλια Βουλιαγμένη, πετάει πάνω από το σπίτι μου. Οπότε ευχαριστώ πολύ για τη φύλαξη. Είναι πολύ σημαντικό να αισθάνεται ο πολίτης ότι ο Δήμος πραγματικά ενδιαφέρεται, βάζει συστήματα και είναι κοντά στον πολίτη. Τώρα, έχουμε μπει σε μια νέα εποχή. Είναι η εποχή της τεχνητής νοημοσύνης που όλοι την ακούτε. Όλοι, νομίζω, στα μέσα, παντού. Στην πραγματικότητα έχει συμβεί αυτό που ονομάζουμε εμείς της τεχνολογίας overload. Έχουμε πάθει να ακούμε αυτό το πράγμα, το οποίο οι περισσότεροι προσπαθούν να καταλάβουν τι είναι. Στην πράξη είναι ένα εργαλείο που έρχεται να μας βοηθήσει, παρότι μπορούμε να ακούμε και πάρα πολλά σενάρια καταστροφής για το μέλλον. Εμείς το βλέπουμε σαν ένα εργαλείο που πρέπει να είναι στην υπηρεσία μας, ένα εργαλείο που θα μας βοηθήσει, ένα εργαλείο που θα λύσει προβλήματα. Στη νέα αυτή εποχή, λοιπόν, τι πιστεύουμε για τις έξυπνες πόλεις. Πιστεύουμε ότι γενικώς οι πόλεις σήμερα αλλάζουν, μεταμορφώνονται, αλλά δεν μεταμορφώνονται μόνο στο πώς φαίνονται, στην πράξη μεταμορφώνονται και στο πώς αντιδρούν και πώς αντιλαμβάνονται, αν μου επιτρέπετε να κάνω αυτή την μικρή υπέρβαση. Δηλαδή, μια έξυπνη πόλη δεν είναι μόνο αισθητήρες. Άμα γεμίσουμε αισθητήρες παντού, δεν σημαίνει ότι κάναμε κάτι έξυπνο. Αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι η πόλη να αποκτήσει αντίληψη για τον εαυτό της και να αποκτήσει αντίληψη για τους πολίτες. Και όταν λέμε αντίληψη, εννοούμε να ξέρει πού υπάρχει πρόβλημα και πότε υπάρχει πρόβλημα, να ξέρει πού χρειάζεται φως, να ξέρει ποιοι κάδοι χρειάζονται άδειασμα. Είναι τετριμμένα πράγματα, είναι πάρα πολύ σημαντικά για όλους τους πολίτες. Δεν χρειάζεται να βγάλω slides να δείχνω κάδους και φώτα, όλοι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πώς μπορούμε να το κάνουμε λοιπόν αυτό? Εμάς το όραμά μας για την έξυπνη πόλη έχει τρεις άξονες. Έχει τη γλώσσα, τη φωνή και την νοημοσύνη. Και τι εννοούμε με αυτά? Κάθε πόλη έχει πάρα πολλές υποδομές. Οι υποδομές αυτές είναι κατακαιρματισμένες. Δηλαδή, τι έχει? Έχει ίδρυυση, έχει φωτισμό, έχει διαχείριση απορριμμάτων, έχει parking, έχει διαχείριση της κυκλοφορίας. Αυτό όμως για ένα Δήμο γίνεται πρόβλημα, γιατί έχει πάρα πολλές υποδομές, πολλά συστήματα να διαχειριστεί, από πολλαπλούς προμηθευτές, πάρα πολλές εφαρμογές. Αυτά είναι μεταξύ τους διαφορετικές νησίδες, δεν είναι ενιαία. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται είναι μια κοινή γλώσσα. Πώς μπορούμε μέσω της τεχνολογίας να το πετύχουμε αυτό, βάζοντας μια κοινή πλατφόρμα. Μια κοινή πλατφόρμα η οποία τι κάνει, μιλάει με όλους τους αισθητήρες, με όλους τους μετρητές. Δηλαδή δεν έχουμε ένα σύστημα που βλέπει μόνο την ενέργεια, αλλά βλέπει την ενέργεια, το νερό, το πάρκινγκ, τα βλέπει όλα μαζί και έχοντας τη γνώση όλων αυτών μπορεί να δώσει λύσεις, να προτείνει πράγματα και να βοηθήσει το Δήμο να κάνει τη δουλειά του πιο σωστά και να έρθει πιο κοντά στον πολίτη. Πώς όμως τώρα μια πόλη μπορεί να έρθει πιο κοντά στον πολίτη? Ακούμε για την τεχνητή νοημοσύνη και πιστεύω, άμα ρωτήσω εδώ μέσα στην αίθουσα πόσοι έχουν χρησιμοποιήσει αυτό το νέο εργαλείο, το ChatGPT, θα είναι οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, έτσι, τουλάχιστον σαν μια δοκιμή. Εγώ νομίζω όμως, και εμείς νομίζουμε στην Ιδρακόμ, ότι η πόλη πρέπει να αποκτήσει φωνή και να μάθει να ακούει τη φωνή του πολίτη. Τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε ότι ο πολίτης δεν θέλει να κάθεται, όπως δεν του αρέσει να κάθεται πίσω από ουρές, έτσι δεν του αρέσει καθόλου να περιμένει σε μια γραμμή στο τηλέφωνο. Όπως δεν του αρέσει καθόλου, δεν του αρέσουν καθόλου αυτά τα συστήματα που τα ονομάζαμε ψηφιακά, αλλά στην πράξη τι ήτανε? Ακούγαμε ένα σύστημα να μας λέει, άμα θέλετε μια βλάβη, πατήστε το 1. Άμα θέλετε να κάνετε αυτό, πατήστε το 3. Και στο τέλος όλοι περιμέναμε πότε θα βγει ο εκπρόσωπος, έτσι. Και μας έλεγε ώρα αναμονής 7 λεπτά. Και περιμέναμε υπομονετικά. Αυτό δεν αρέσει τον πολίτη. Ο πολίτης λοιπόν δεν θέλει ούτε αναμονές. Επίσης
παρότι ακούγεται πολύ ωραίο, δεν θέλει φόρμες, δεν θέλει email, θέλει φωνή. Αυτό λοιπόν που εμείς έχουμε δημιουργήσει και είναι τεχνολογία που είναι φτιαγμένη στην Ελλάδα από Έλληνες επιστήμονες, γιατί η Dragon Telecom είναι μια εταιρεία που ίσως την έχετε ακούσει γιατί ήταν η δημιουργία ενός μεγάλου επιχειρηματία του Κόκαλη, αλλά τώρα είναι μια ανεξάρτητη εταιρεία που απασχολεί 1.200 επιστήμονες στην Ελλάδα, οι οποίοι παράγουν τεχνολογία made in Greece. Και τι έχουμε φτιάξει? Έχουμε φτιάξει ένα σύστημα που αποτελείται από τεχνητή νοημοσύνη με φωνή, voice artificial intelligence, και ένα σύστημα citizen care, φροντίδας του πολίτη. Τι εννοούμε με αυτό? Νομίζω ο καλύτερος τρόπος για να το καταλάβετε είναι να σας δώσω ένα παράδειγμα. Φανταστείτε λοιπόν ότι παίρνετε ένα τηλέφωνο γιατί βλέπετε μια λάμπα η οποία είναι καμένη. Και λέτε, θα ήθελα να δηλώσω μια βλάβη στην οδό Σόδωνος. Φανταστείτε αντί να ακούτε ένα μήνυμα ηχογραφημένο που να λέει πατήστε το 1 για βλάβη ή πατήστε το 2, ακούτε έναν ψηφιακό βοηθό, ο οποίος μιλάει ελληνικά, άριστα, και σας λέει πού θα θέλατε να δηλώσετε τη βλάβη, πού την έχετε δει. Ανοίγει λοιπόν ένας διάλογος, φυσικός διάλογος, το σύστημα αυτός ο ψηφιακός βοηθός καταλαβαίνει τι του λέτε, αλλά δεν κάνει μόνο αυτό, συλλέγει την πληροφορία, την καταγράφει αυτόματα, δεν σας πηγαίνει πουθενά να συμπληρώσετε φόρμες, δεν σας στέλνει σε άλλους εκπροσώπους. Τα δεδομένα αυτά τα καταγράφει σε ένα σύστημα Internet of Things, όπως λέγεται, που καταγράφει όλα αυτά τα συστήματα και ταυτόχρονα στέλνει και την κλήση στο συνεργείο να ετοιμάζεται για να πάει να αναλύσει τη βλάβη. Και αυτό γίνεται με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης φυσικά, η οποία είναι από πίσω, απαντά και έχει τον τρόπο να μιλάει με όλα τα συστήματα. Και το καλύτερο απ' όλα, έχει τη δυνατότητα μετά από λίγες ώρες, μακάρι, ή μετά από λίγες μέρες, να πάρει πίσω ένα τηλέφωνο και να αναφέρει ότι η βλάβη που είχατε αναφέρει χθες έχει ήδη λυθεί από το Δήμο. Αυτό λοιπόν, φεύγουμε από μια εξυπηρέτηση και περνάμε σε ένα διάλογο. Τι γίνεται δηλαδή? Η πόλη αποκτά φωνή. Αλλά δεν αποκτά μόνο φωνή, αλλά ακούει και τη φωνή των πολιτών. Περνάμε λοιπόν σε ένα άλλο επίπεδο. Έχουμε λοιπόν, αρχικά μιλήσαμε για την κοινή γλώσσα, μιλάμε λοιπόν για τη φωνή του πολίτη και της πόλης και τέλος μιλάμε για την νοημοσύνη. Η νοημοσύνη τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε ότι έχοντας μια κοινή γλώσσα και μαζεύοντας όλα τα δεδομένα, μπορεί η πόλη να μάθει. Τι να μάθει? Να μάθει πού εμφανίζονται τα προβλήματα, να τα προβλέψει, να μάθει που χρειάζονται ανάγκες και να δώσει έτσι λύσεις στον πολίτη με τον τρόπο που αυτός το περιμένει. Να είναι, όπως ονομάζουμε, proactive αντί για reactive στα αγγλικά, δηλαδή να προβλέπει τα προβλήματα και να τα λύνει, αντί να έρχεται να προσπαθεί να απαντήσει στους πολίτες. Αυτό είναι το όραμα που έχουμε για την έξυπνη πόλη, που αποτελείται από αυτούς τους τρεις άξονες. Μια κοινή γλώσσα, μια πλατφόρμα Internet of Things που εμείς έχουμε αναπτύξει μία και είναι σε 22 δήμους, είναι made in Greece, είναι δικιάς μας σχεδίασης, ανάπτυξης. Την έχουμε βάλει και σε εργοστάσια, δεν είναι μόνο μια πλατφόρμα για έξυπνες πόλεις, αλλά είναι ένα μεγάλο software προϊόν, το οποίο έχει πάρα πολλές ικανότητες και έχει χρησιμοποιηθεί με μεγάλη επιτυχία στις πόλεις. Έχουμε τα κομμάτια, αυτό το Voice AI που λέμε, με μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία τρέχουν τοπικά, δεν μιλάμε με την Αμερική και κτλ. Έχουμε αναπτύξει τεχνολογία που μπορεί να τρέξει τοπικά. Και τέλος, υπάρχει όλο αυτό το θέμα της νοημοσύνης, με δυνατές τεχνολογίες όπως είναι τα big data, machine learning, όλα αυτά τα οποία υλοποιούν εφαρμογές για το Δήμο. Τελικά που καταλήγουμε λοιπόν? Καταλήγουμε να βάζουμε τον πολίτη στο κέντρο. Γιατί αυτό πρέπει να γίνει σε μια πόλη. Δεν πρέπει να σκεφτόμαστε εφαρμογές, δεν πρέπει να σκεφτόμαστε αισθητήρες, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι ο πολίτης πρέπει να είναι στο κέντρο. Και όλα να είναι γύρω από αυτόν. Και να είναι, αν θέλετε, προσωποποιημένα. Γιατί όταν ο πολίτης μιλάει και αναφέρει το πρόβλημά του και παίρνει απάντηση πίσω, είναι προσωποποιημένη. Άρα, μιλάμε για ένα όραμα της έξυπνης πόλης, με τον πολίτη στο επίκεντρο και φυσικά υλοποιημένη με αυτά τα νέα εργαλεία της εποχής, τη τεχνητή νοημοσύνη. Σας ευχαριστώ πολύ.